Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του καναλιού Γιώργος Βίντεος TV, τα παιδιά της επαρχίας, όπου σήμερα θα μιλήσουμε εγώ ο Κωνσταντίνος για τα νέα του Όφη και εγώ ο Βασίλης για τα νέα της ΑΕΛ και τις διάφορες εξελίξεις που τρέχουν τελευταία. Πολύ ωραία, Βασίλη. Εδώ στον Όφη έχουμε πάρα πολλές ειδήσεις. Θες να πάρεις εσύ το λόγο? Πάρ' τον, δεν έχω πρόβλημα. Λοιπόν, να ξεκινήσω τώρα με την εξελίξη. Σήμερα η ΑΕΛ παίζει ένα φιλικό με την Χαποέλ Χάιφα στις 6-6.30 ώρα, δεν θυμάμαι ακριβώς. Εκεί στην Πτολεμαΐδα που γίνεται το βασικό στάδιο προετοιμασίας της ΑΕΛ. Τώρα από ανακοινώσεις τα social media της ΑΕΛ έγιναν καλύτερα, μπορώ να πω, αναβαθμίστηκαν. Αυτό. Μεταγραφές. Σήμερα προχθές ανακοίνωσε η ΑΕΛ τον Σόφιαν Τσάκλα, το μαροκινό κεντρικό αμυντικό. Ανακοίνωσε επίσης σήμερα τον Λιούμπομιρ Τούπτα, τον Σλοβάκο επιθετικό. Πολύ ωραία. Τον Ζήση Χατζηστραβό, τον Έλληνα μεσοεπιθετικό. Αυτά από νέες μεταγραφές. Τα υπόλοιπα τα είχα νομίζω αναφέρει στο προηγούμενο βιντεάκι. Τώρα υπάρχουν φήμες ότι μπορεί να έρθει ο Ντούμπια, ένας 25χρονος αριστερός εξτρέμ από την Καρμιώτισσα. Μάλιστα. Ένα άλλο όνομα που ακούγεται είναι δεν θυμάμαι το όνομά του. Θυμάμαι όμως ότι παίζει στις ακαδημίες της Σάο Πάολο, είναι αριστερός εξτρέμ και νομίζω είναι 21 ετών, αν θυμάμαι καλά. Αυτός νομίζω φαίνεται ότι άμα έρθει στην ΑΕΛ θα εξελιχθεί πάρα πολύ, γιατί είναι και αρκετά μικρός. Έτσι λέγεται, βέβαια. Θα είναι καλή μεταγραφή δηλαδή. Αυτά τώρα από ό,τι ξέρουμε. Τώρα εσείς έχετε ανακοινώσει πολλές μεταγραφές, ενώ σε αντίθεση με εμάς που ο Όφη έχει ανακοινώσει μόνο την απόκτηση του Κατσίκα έως το 2027, ο οποίος προέρχεται από τον Πανσεραϊκό, 4 χρόνια θητείας στα λιοντάρια, και βοήθησε πάρα πολύ τον Πανσεραϊκό να ανέβει κατηγορία το 2023 και έρχεται στον Όφη ως τρίτος τερματοφύλακας ή δεύτερος, δεν ξέρω πώς έχουν μιλήσει, πώς τα έχουν συμφωνήσει, για να καλύψει το κενό του Ναούμου. Επίσης, ανακοινώνονται σε λίγη ώρα τα διαρκείας σε παρουσίαση που θα δώσει ο Όφη με παρουσία του Ηλία Πουρσανίδη, και να πούμε καταρχάς ότι στο Παγκρίτιο στάδιο μπήκε χλωτάπητας, οπότε ο αγωνιστικός χώρος είναι έτοιμος και ξεκινάει η αντίστροφη μέτρηση για την προετοιμασία του Όφη στην Ολλανδία. Βασικός στόχος πριν αναχωρήσει η ομάδα είναι να αποκτηθεί ένα στόπερ, ένας κεντρικός αμυντικός. Υποψήφοι είναι ο Σεγκούρα, ο οποίος αγωνιζόταν στη Βουλγαρία τα 2 τελευταία χρόνια, και ο άλλος υποψήφιος είναι ο Κωνσταντίνος Κοστούλας, αδερφός του Πάμπη, ο οποίος είναι 20 χρονών, έχει μέλλον
έχει κίνητρο να παίξει στην ομάδα και ελπίζω ο Μίλαν Ράσταβατς και ο Νίκος Ταπίζας να πάρουν μια σωστή απόφαση και την καλύτερη για την ομάδα. Τώρα, θα θίξω και ένα άλλο θέμα. Δεν γίνεται να έχουμε φτάσει σχεδόν στο ξεκίνημα της προετοιμασίας και να μην έχουμε έστω ένα οχτάρι, ένα φορ που χρειάζεται forward και ένα extreme ακόμα. Δεν ξέρω πώς γίνεται, με τι ρυθμούς κινούνται, Βασίλη, γιατί, είπαμε, έχουμε ρόστερ, έχουμε βάλει τις βάσεις από την προηγούμενη σεζόν, αλλά ο χρόνος κυλάει και σιγά σιγά ξεκινάμε την αντίστροφη μέτρηση για τη σέντρα του πρωταθλήματος. Είναι σχεδόν ένας μήνας και κάτι μέρες. Οπότε, είναι με τον Παναθηναϊκό, είναι κρίσιμο παιχνίδι. Πρέπει τουλάχιστον να έχουν αποκτηθεί ο κεντρικός, το οχτάρι και ο επιθετικός. Τουλάχιστον. Ναι, για πες. Και εμείς, να σου πούμε αλήθεια, η μόνη θέση που δεν έχουμε πάρει τίποτα φέτος είναι το αριστερό εξτρέμ. Λένε όλη την ώρα φήμες ότι τα πάρουμε καλά. Λεσοβόη απέτυχε. Ντέλετιτς που λέγανε το Μάιο απέτυχε. Τώρα να δούμε με τον Ντούμπια τι θα γίνει και το άλλο το νεαρό το παιδί. Μα λογικά αυτοί θα έρθουν, από όσο φαίνεται, γιατί από ό,τι άκουσα είναι πολύ κοντά και πιστεύω μέχρι το τέλος της εβδομάδας να έχουν αναχωρήσει την Πτολεμαΐδα και να ολοκληρωθεί το ρόστερ και να είναι έτοιμο να κατέβει. Νομίζω τώρα, μετά και από τις μεταγραφές του Ζήση Χατζηστραβού και του Λιούμπομιρ Τούπτα, είναι αρκετά ολοκληρωμένο το ρόστερ. Για εσάς, για εμάς. Είναι γεμάτο. Έχουμε ακόμα να δούμε την προετοιμασία, φτάνει να δούμε την ομάδα. Εγώ ανυπομονώ για τα φιλικά. Επίσης, να πω και κάτι άλλο, Βασίλη, ότι την προηγούμενη εβδομάδα είχαν ακουστεί φήμες για τον Σωτήρη Τσιλούλη και για τον Πάολο Φερνάντες. Η συγκεκριμένη μεταγραφή του Πάολο Φερνάντες ήταν για αλλαγή του Φούντα, να έρθει δηλαδή ο Πάολο Φερνάντες στον Όφη και ο Φούντας στην ΑΕΚ, πράγμα το οποίο δεν ισχύει. Επίσημη ανακοίνωση της ΠΑΕ. Η προσωπική μου γνώμη είναι καλύτερα, γιατί ο Φούντας βοήθησε πάρα πολύ τον Όφη φέτος και δεν θα ήθελα να πάρει ένα τέτοιο ρίσκο ακόμα τουλάχιστον. Τώρα για τον Τσιλούλη δεν ξέρω, είναι 30 χρονών, εγώ θα έβρισκα έναν 25. Ο Τσιλούλης νομίζω δεν πήγε στον Ατρόμητα. Ναι, υπόγραψε με τον Ατρόμητα, το ξέρω. Αλλά είχαν ακουστεί φήμες για τον Όφη και θέλω να καταλάβω τώρα γιατί να πάρεις ένα 30χρονο ενώ μπορείς να πάρεις ένα 25χρονο ο οποίος θα παίξει, είναι σίγουρο ότι θα παίξει, γιατί ο Τσιλούλης παίζει τόσα χρόνια και μπορεί να μην παίξει καλά, ξέρω εγώ, να πάρεις ένα 25χρονο. Εγώ προσωπικά, άμα η ομάδα, sorry που σε διακόπτω, άμα δηλαδή τώρα μια μεταγραφή μόνο μέσα σε 2 μήνες, όχι, μέσα σε 1,5 μήνα που τρέχει το μεταγραφικό παζάρι, δηλαδή είναι πάρα πολύ λίγο μια μεταγραφή και είναι και η τερματοφύλακα. Ναι, που είναι δεύτερος, τρίτος τερματοφύλακας. Θέλει, όπως είπες και εσύ, θέλει κάποιες μεταγραφές ακόμα. Δηλαδή δεν νομίζω τώρα μια μεταγραφή να φτάνει. Κοίταξε να δεις, Βασίλη, μπορεί να τα λέμε τώρα αυτά. Εγώ θα σου πω το εξής. Δεν είπα ποτέ Όφη να βιαστεί, γιατί το ρόστερ έχει βάλει τις βάσεις από την περσινή σεζόν. Με ψυχραιμία, με ηρεμία, έχουμε χρόνο, αλλά ο χρόνος κυλάει. Και κυλάει εναντίον μας. Υπάρχουν κάποια ονόματα τα οποία δεν έχουν βγει. Δηλαδή διατηρούν μυστικότητα στον Όφη. Δεν έχουν βγει. Δηλαδή, χθες την Τρίτη μάθαμε για τον Κατσίκα το πρωί και την Τρίτη το απόγευμα είχε ανακοινωθεί. Οπότε ο βασικός στόχος αυτή τη στιγμή και αυτό που λείπει πάρα πολύ από τον Όφη είναι ο αμυντικός και είναι ο Σεγκούρα. Για μένα θα ήθελα το Σεγκούρα καλύτερα. Αλλά κινούνται με μυστικότητα, έχουν χρόνο, αλλά να κάνουν τις μεταγραφές. Να μην έχουμε πάλι προβλήματα όπως την προπέρσινη σεζόν που μας έλειπαν
3-4 θέσεις και νέες είχαμε και την πλήρωνε όλη η ομάδα. Δηλαδή, πρόπερση φάγαμε πάρα πολλά γκολ εξαιτίας των παικτών, εξαιτίας της κακής οικονομικής κατάστασης που βρισκόταν ο σύλλογος. Και τότε τι είχατε τερματίσει τότε, 10η, 11η? τότε είχαμε τερματίσει play-out και αν δεν θυμάμαι καλά, 11η, με το ζόρι δεν πέσαμε. Άμα γίνει έτσι και φέτος, δεν θα έχετε πρόβλημα με τους, όχι στα οικονομικά προβλήματα, με το ρόστερ. Φυσικά, εγώ κοίτα Βασίλη, να σου πω και να κλείσουμε αυτό το θέμα. Το Παγκρίτιο, επειδή παλιά, όσοι αγωνιζόταν εκεί το 2008 τότε, εκείνη την περίοδο, από το Παγκρίτιο δεν είχαμε τις καλύτερες αναμνήσεις, γιατί όταν έπαιζε μάλλον off στο Παγκρίτιο, τερμάτισε 12ος, 13ος, τερμάτισε στις χαμηλές θέσεις. Ο 13ος πια είναι θέση υποβιβασμού. Ναι, οπότε δεν θέλουμε να γίνει κάτι τέτοιο. Οπότε, προσοχή, έχετε ακόμα ένα μήνα, ναι, αλλά εγώ, Βασίλη, προτιμώ οι παίκτες που θα έρθουν, οι καινούργοι, να κάνουν και προετοιμασία με την καινούρια τους ομάδα, ώστε να ενσωματωθούν καλύτερα και να έχουν χημεία μεταξύ τους. Αυτή είναι η άποψή μου, έτσι πρέπει να γίνει. Κανονικά τώρα θα έπρεπε να είχαμε νέα για στόπερ και εκτός από το στόπερ ήθελα και ένα οχτάρι να έχει έρθει σίγουρα. Ένα extreme γιατί δεν έχω εμπειρία στο Ζανελάτο, δεν έχω εμπιστοσύνη μάλλον στο Ζανελάτο και ένα φόρο ακόμα και το ρόστερ είναι κομπλέ. Τέλος πάντων. Να πω κάτι για την άλλη, ένα σχόλιο εγώ που θέλω να τοποθετηθώ. Γιατί από ό,τι είδα, η ΕΛ πρώτα απ' όλα έχει 4 φόρ. Τι θα θέλει τα 4 φόρ, δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω τώρα. Θες 4 φόρ, τι να τα κάνεις, τον Πασά διώξτε. Δεν το χρειάζεται. Διώξε, αν έχεις εκεί τον Γκαράτε, τον Τούπτα. Καλά, ο Τούπτα παίζει και αριστερό εξτρέμ βέβαια, οπότε εντάξει, βολεύει. Και τον εγώ πιστεύω πρέπει να διώξει τον Μπασάιελ, να του δώσει εκεί πέρα στον Πανιόνιο που τον ήθελε εξ αρχής ή σε κάποια άλλη ομάδα. Να τον αφήσει ελεύθερο. Μάλιστα. Εγώ προτείνω. Για να μην να πάρει χρόνο συμμετοχή σε κάποια άλλη ομάδα, γιατί εδώ πέρα δεν θα πάρει καθόλου τέταρτος σε επιλογή φόρ. Εννοείται. Κοίτα, εγώ δεν καταλαβαίνω ποιος ο λόγος να έχεις 4 φόρ, η αλήθεια. Εντάξει, χρειάζεται. 5 είναι και ένας από τους ακαδημίες είναι 5. Αλλά εντάξει, αυτός δεν θα έχει θέμα άμα δεν πάρει χρόνο συμμετοχής. Από ό,τι άκουσα σήμερα τελειώς θα παίξει αυτός ο 5ος από τις ακαδημίες βασικός ή ο Πασάς, γιατί ο Τούπτα δεν θα προλάβει λογικά να... Επειδή τώρα πέγραψε πριν κάτι ώρες. Χρειάζονται Βασίλη, χρειάζονται επιθετικοί, αλλά όχι τόσο πολύ φυσικά. Να έχεις 2 με 3 επιθετικούς και είσαι καλά, πιστεύω. Έχεις να πεις κάτι άλλο? Επίσης, έχω ξεχάσει για τον τερματοφύλακα. Ακούγονται πολλά, αλλά σήμερα βγήκε μια φήμη ότι η ΑΕΛ κυνηγάει τερματοφύλακα από Λα Λίγκα, που είχε εμπειρία από Λα Λίγκα, στη Βαλένθια συγκεκριμένα. Ωραία. Τώρα θα πω το όνομα, ένα λεπτό. Λοιπόν, το όνομα του τερματοφύλακα αυτού δεν είναι ο Ζάουμε Ντόμενεκ. Μάλιστα, πόσο χρόνο είναι? 34 Ισπανός γκολκίπερ με πολυετία παρουσία στη Βαλένθια, με πολλές συμμετοχές στη Λα Λίγκα και ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Είναι ελεύθερος και έχει τραβήξει το ενδιαφέρον της ΑΕΛ. Τώρα δεν ξέρω αν θα αποκτήσει σίγουρα. Ναι, μάλιστα. Εντάξει.
Γιατί όχι, ρε. Άμα χρειάζεται τερματοφύλακα και άμα είναι, ξέρω Θα εγώ, είναι πολύ καλή μεταγραφή. γιατί όχι, ναι. Τώρα να έχεις τερματοφύλακα Κάτι με άλλο εμπειρία. Βασίλη, έχεις να συμπληρώσεις? Εγώ για την ΑΕΛ όχι. Τα έχω πει όλα νομίζω. Και εγώ για όχι. Τώρα από θέμα τερματοφύλακα βασικά δεν είναι ο μόνος που κοιτάει η ΑΕΛ, κοιτάει και άλλους, αλλά πιστεύω αυτή είναι μια πάρα πολύ καλή περίπτωση και γιατί όχι να μην να τον αποκτήσει αυτό τον παίκτη. Γιατί άμα είχε εμπειρία τώρα από La Liga χρειάζεται να είναι έμπειρο goalkeeper η ΑΕΛ. Βασίλη, τώρα μπορώ να σου κάνω μια ερώτηση για την ΑΕΛ. Δεν άκουσα. Να σου κάνω, λέω, μια ερώτηση για την ΑΕΛ. Ναι. Παίκτες που είναι Έλληνες έχετε? Έχουμε, τώρα σου είπα, αποκτήθηκε ο Χατζηστραβός, έχουμε τον Παντελάκη, αν θυμάμαι καλά λέγεται έτσι, τον Μελίσσα, τον τρίτο τερματοφύλακα από τις Ακαδημίες του Βενετικίδη, τον Αποστολάκη, τι άλλο, έχουμε τον Μούργο, τον Μπασά, τον Μωραΐτη. Που έχετε, εντάξει, γιατί είναι άλλες ομάδες που έχουν όλο ξένους. Εμείς Έχουμε, θα πούμε... αλλά εντάξει, και οι περισσότεροι είναι από άλλες χώρες. Εντάξει. Φτάσαμε στο τελικό του κυπέλλου, να φανταστείς, με Έλληνες. Είναι πολλοί Έλληνες. Και είναι καλό να έχεις το ελληνικό σύστημα της ομάδας, γιατί είσαι ελληνική ομάδα και πρέπει να έχεις Έλληνες παίκτες. Κοίτα, οι Έλληνες που ανέφερα κιόλας, αλήθεια σου λέω, κανένας δεν παίζει από αυτούς. Βασικά μόνο ο Παντελάκης θα παίξει βασικός. Όλοι οι άλλοι θα παίζουν δεύτερο-τρίτη που ανέφερα. Κακός, τέλος πάντων. Τι να πει τώρα, εντάξει, αυτό είναι βλακεία, αλλά εντάξει. Ο Χατζηστραβός, εντάξει, αυτός λογικά θα παίζει βασικός, πιστεύω. Ναι, βασικός πιστεύω, δεν νομίζω να τον έχει στον πάτο. Τέλος πάντων, Βασίλη, κάτι άλλο από ΑΕΛ έχουμε? Όχι, όχι, τίποτα. Όχι, ωραία. Εντάξει, τώρα σήμερα με τη Χαπόελ Χάιφα από ό,τι είδα δεν άρεσε και πολύ στους οπαδούς, φιλάθλους, που σας πες τους, γιατί βγάλανε μια ανακοίνωση ότι λένε επειδή υποστηρίζουν την Παλαιστίνη δεν τους άρεσε που θα παίξουμε φιλικό με μια Ισραηλινή ομάδα. Μάλιστα. Εντάξει, είναι τώρα χαζό αυτό το πράγμα, εντάξει. Ναι. Παίξουμε φιλικό με αυτή την ομάδα, δεν πειράζει. Κερδίσουμε, χάσουμε φιλικό, προετοιμασία είναι. Να δοκιμάσουμε κάτι. Δεν είναι ευρωπαϊκό παιχνίδι για να κάνουν έτσι. Ναι, βέβαια. Πέρα νομίζω έχει και Ευρώπη κιόλας. Ναι. Οπότε άμα είχατε κερδίσει το κύπελλο θα παίζετε κι εσείς. Εμείς, Βασίλη, να το κερδίζαμε το κύπελλο, αλλά με τι ομάδα? Και επίσης, εκτός από αυτό, έχουμε πλήρης ομάδα, αλλά οι παίκτες δεν είναι σαν ψυχή εκεί πέρα που πήγαν. Δηλαδή, εγώ είδα 11 παίκτες βαρεμένους, να μην κάνουν τίποτα, να μην μπορούν να δημιουργήσουν μια φάση, να φανταστείς την πρώτη φάση έγινε στο 34, πρώτη φάση από τον Όφη έγινε στο 34 και είχε γίνει ήδη ζημιά. Και σκέψου ότι ο Ολυμπιακός δεν είχε παίξει καλά. Δεν ήταν σε καλή μέρα ο Ολυμπιακός, ήταν σε κακή μέρα ο Ολυμπιακός. Αν ο Όφη αντιμετώπιζε ένα τέτοιο Ολυμπιακό και έπαιζε καλά, θα είχε πάρει το κύπελλο. Αλλά σήμερα δεν παίζει καμιά ελληνική ομάδα, παίζει ο Παναθηναϊκός την Τρίτη, 10 παρατέταρτο, τους Rangers. Ναι, το Champions League. Αφού δεν έχουμε να συμπληρώσουμε κάτι από τις ομάδες μας, και μπορούμε, αν θέλεις, να μεταφερθούμε από την Ελλάδα στην Ισπανία, όπου εκεί πέρα αγωνίζεται η αγαπημένη μας ομάδα, η Μπαρτσελώνα, όπου έχει, θα πω, αρκετά νέα και πρώτο και καλύτερο είναι ότι ο Γιαμάλ παίρνει το 10 στην Μπαρτσελώνα. Ναι,
10, εντάξει. Τώρα πιστεύω για μάλλον φέτος θα είναι πάλι εκπληκτικός, μην πω και καλύτερος από πέρσι. Δεν ξέρω πόσο καλύτερο μπορεί να γίνει. Αλλά άμα γίνει καλύτερος και από πέρσι, μιλάμε τώρα για... Και είναι και μικρός Βασίλη, δηλαδή σε ηλικία είναι 17 χρόνια. Φέτος άμα πάρει και το Λουίς Δίας που Μπαρσελόνα τώρα, νομίζω μετά δύσκολα, άμα αλλάξει και λίγο τακτικές ο Φλικ και δεν κάνει αυτή τη βλακεία με την άμυνα που ανεβαίνει στο κέντρο και μετά τρώμε γκολ από counter attacks, τότε πιστεύω... Βασίλη. Η Μπαρσελόνα κάνει αυτό το κόλπο και το κάνει σωστά, αλλά το θέμα είναι ότι να το κάνεις, ναι, αλλά μην το κάνεις όταν έχεις το αποτέλεσμα, δηλαδή όταν έχεις τη νίκη στα χέρια σου, παίξε άμυνα. Τουλάχιστον αυτά τα 3 λεπτά, γιατί αυτά τα 3 λεπτά μας στέρισαν το Champions League με την Ίντερ. Δηλαδή, ας πούμε, άμα ο Φλικ έπαιζε πίσω και δεν έβαζε την άμυνα μπροστά, η Μπαρσελόνα τώρα θα μπορούσε να έχει περάσει και στην επόμενη φάση, δηλαδή στο τελικό. Εντάξει, οπότε... όμως, στο τελικό δεν ξέρουμε κατά πόσο θα κέρδιζε. Θα ήταν πάρα πολύ δύσκολο, γιατί η Πάρη φέτος ήταν πάρα πολύ καλή. Άσχετα που έχασε από την Chelsea. Αυτό να μην το σχολιάσουμε. Ποτέ μιλες ποτέ. Αυτό να μην το σχολιάσουμε καλύτερα. Εντάξει, δεν μπορώ να πω κάτι για αυτό το πράγμα. Δηλαδή, λες και εμφανίστηκε άλλη ομάδα ήταν. Όχι Πάρη Σεντζερμέν φετινή. Μπορεί να το έκανε και αυτό και στο τελικό. Τέλος πάντων. Τώρα στο θέμα μας. Ανανεώνει ο Κουντέ. Είναι πολύ κοντά σε ανανέωση από ό,τι άκουσα. Και ο Λουίς Δίας, όπως είπες και πριν, είναι στα ραντάρ της Μπαρσελόνα και της Bayern. Σύμφωνα με τελευταίες πληροφορίες, η Λίβερπουλ θέλει να το αφήσει ελεύθερο, καθώς κινείται για τον Ροντρίγκο της Ρεάλ Μαδρίτης. Οπότε διευκολύνει την Μπαρσελόνα. Οπότε θα έχει φάση όμως να αφήσουν ελεύθερο το Λουίς Δίας, να τον πάρει η Μπαρσελόνα και μετά να μην μπορέσουν να πάρουν τον Ροντρίγκο. Αυτό θα έχει... όχι, δεν νομίζω. Θα μένει χωρίς εξτρέμ. Δεν νομίζω. Ο Ροντρίγκο, εντάξει, νομίζω θα μείνει ελεύθερος. Τώρα τι είναι αυτά βλακίες τώρα, η Ρεάλ βάζει μέσα, ξέρω εγώ, βέβαια τον Γκαρσία αυτόν, βάζει τον Εμπαπέ. Νομίζω ότι είναι πολύ καλό. Δεν βάζει τον Ροντρίγκο καθόλου, τι να πω, δεν ξέρω. Καθόλου όμως. Άλλο ένα νέο είναι ότι τελικά ο Ράσφορντ ίσως πάει στην Τουρκία και δεν θα είναι στην Μπαρσελόνα παρά... Εγώ γιατί είχα δει ότι θα πάει στην Bayern, ο Ράσφορντ. Να πω τέτοια πληροφορία, έχω εγώ ότι θα πάει στην Τουρκία, θα βοηθήσει στην Τουρκία. Όμως, μπορεί να μην πήραμε τον Ράσφορντ, αλλά πήραμε τον Μπάρτζι, Βασίλη. Τον ποιο? Ο Μπάρτζι, ο οποίος αγωνίζεται στην Κοπενχάγη, αγωνιζόταν μάλλον στην Κοπενχάγη. Ναι, αυτός. Ναι. Είναι 19 και είναι ταλεντάρα, Βασίλη, και το βλήσαμε έως το 2029. Ανακοινώθηκε και επίσημα. Πώς είναι 21 και 19, δεν θυμάμαι, γιατί είναι... 19, οκ. Αυτά. Δεν ξέρω αν έχεις συμπληρώσει κάτι για την Μπαρσελόνα. Άλλο. Δεν έχω άλλο να συμπληρώσω, νομίζω. Επίσης πριν κάτι μέρες βγήκε η ημερομηνία για το Super Cup. Super Cup λέγοντας? Το ελληνικό Super Cup, ο νικητής, για κάποιο λόγο... Το ελληνικό Super Cup. Ναι, για κάποιο λόγο θα παίξουν Super Cup, δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό, ενώ δεν και εμπλέκεται και όφης αυτό και μπράβο μου το έπεις, γιατί το έχω ξεχάσει τελείως. Το Παγκρίτιο Στάδιο λοιπόν στις 3 Ιανουαρίου ο Όφη θα αντιμετωπίσει τον Ολυμπιακό στο Παγκρίτιο Στάδιο και κανονικά, Βασίλη, παίζει ο κυπελούχος με τον πρωταθλητή, αλλά επειδή ο Ολυμπιακός ήταν και κυπελούχος και πρωταθλητής, σε αυτή την περίπτωση πάει ο φιναλίστ, οπότε ο Όφη θα παίξει και Super Cup τελικού. Είναι ένα τρόπο που αν έρθει θα δώσει ψυχολογία
στον Όφη και γενικά θα δώσει και ένα κόπο. Είναι μέσα στη χρονιά, οπότε Φυσικά. Οπότε, ναι, αυτά είχαμε να πούμε. Λοιπόν, ό,τι ώρα και αν βλέπετε το βίντεο, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, να έχετε όλοι μια υπέροχη μέρα. Στην παρουσίαση Κωνσταντίνος με τα νέα του Όφη. και ο Βασίλης με τα νέα της ΑΕΛ. Αυτά από εμάς. Καλό υπόλοιπο ημέρα να επιθυμούμε. Θα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας. Γεια σας.